Εσύ ήξερες πως δολοφονήθηκε εν ψυχρό ο 15χρονος μαθητής Αλέξανδρος Γρηγορόπουλος, ο Αλέξης, ένα παιδί 15 χρονών, το βράδυ της 6ης Δεκεμβρίου του 2008 βρισκόταν με τον φίλο του στα Εξάρχεια. Λίγο πριν τις 9 μετά μεσημβρίας, ένα περιπολικό που περνούσε δέχτηκε λεκτικές επιθέσεις και αποδοκιμασίες από ομάδα νεαρών. Ενώ το περιπολικό απομακρύνθηκε, 2 αστυνομικοί επέστρεψαν πεζοί. Ο ένας εκ των 2 είχε στραμμένο το όπλο του προς το πλήθος ενώ του στόχευε. Ο αδίστακτος αστυνομικός όμως δεν σταμάτησε εκεί και η εξέλιξη ήταν πολύ πιο δραματική, γιατί με το όπλο του όχι μόνο στόχευε το πλήθος, αλλά πυροβόλησε 2 φορές με αποτέλεσμα η μία σφαίρα να βρει τον ανήλικο Αλέξανδρο και να τον σκοτώσει ακαριέα. Σύμφωνα με την ιατροδικαστική εξέταση, η σφαίρα διαπέρασε την καρδιά του 15χρονου Αλέξανδρου και καρφώθηκε στον 10ο θωρακικό σπόνδυλο.